one sneak. Μες στο new jeep. Την πουτάνα σου γαμάμε. Το Benny Deep. Γεια σου, Μέλε, στο μαγαζί μου δεν θα έλω τέτοιες μαλακίες. Ποιος είσαι εσύ ρε μαλάκα να πούμε? Ρε, χωγιό ρε! Come out ρε! Come out! Fox 5 1v1! Come out ρε πούστη! Come on! Yes! Come on! Ένα μουνί! Ω, μουνάκι bro, μουνάκι! Nigga, I'm not flexing, I'm just... Dan. Γεια σου κούκλα. Κούκλα. Yo, Wagon! Κάπες, πόσο πάει η βίζιτα? Όχι, με γύρω. Έλα, μωρό μου πάρε. Εντάξει. Σ' αγαπάω έτσι. Ευχαριστώ! Πόσα λεφτά έχεις? You're right. 10 χιλιάρικα της έδωσα μπρο. Πόσα? 10 χιλιάρικα. Why not, come here. Γιατί είναι ανοιχτό? Θα θολώσω, θα Όχι, θολώσω. πάνε μας ρίξει τάπα αυτός. Άντε γάμι σου! Πάρε, εδώ. Κάπου εδώ. Πώς με είπε έτσι να πω στο πέτω. Με βρίζεις ρε! Πού είναι ο πάνω! Κάπου εδώ. Πίνε μπλοκ, νίγα! Πίνε μπλοκ, νίγα! Μπορεί να το πετύχει. Κάπου εδώ. Δεν μπορούσε να το πετύχει αδερφέ. Ανέβα. Θα φάμε κανένα Πάμε μπάρι. λίγο, την μπούτσο μου τώρα, έτσι. Θα φάνε σφαίρες. Πες μέσα το αμάξι με την, πες μέσα. Έλα. Έλα, τι έγινε? Ρε μαλάκα Denver σε μπέρδεψα. Κοίτα έξω. Έλα, φίλε μου. Ληστεία. Θέλω λίγο το αμάξι σου, μαγαζί, bro. ρε πούστη. Κατάλαβες. Ληστεία μέσα στο μαγαζί, μπρο. Γιατί απαγορεύεται ρε μπρο, ποιος το λέει? Αυτό δεν απαγορεύεται. Πούστη. Άντε να σου μαλάκα βλάκα να πούμε. Όλα. Όχι, έχεις τα. Τι λες ρε βλάκα! Το μουνό πάνω, κατέβα! Έφαγα ένα πίδι. Που γάμισα! Μετά δύο γκόμενες. Όχι, έφαγα τα πίδια στα δόντια. Πες του. Ναι, κάνει λίγο revive λίγο το δικό μου, 323. Γάμα τους τη μάνα ρε. Μπρο, δώσου μου κατευθείαν τον κάνει. Έρχομαι. Επόμενος που θα μιλήσει πάνω. Εμένα mute μωρή Δεν κάνει. έπρεπε. Εμένα mute. Τα πα 1, τα πα 2, τα πα 3, τα πα 4. Τα πα 5. Όντως τώρα. Σιγά κύριε, συγγνώμη να με σκοτούσε. Τα πα 1, τα πα 2, τα πα 3, τα πα 4. Έναν έφερες. Τα πα 5. Δύο. Όντως τώρα, Λιγγέδη. Σιγά κύριε, συγγνώμη να με σκοτούσε. Και έφαγε δύο. 4. 4 ρε βλάκα. Θα σε σκοτώσω στο κίνημα. Πες να δώσω τέλος. Έλα. Τελείωνε. Θα σε πυροβολήσω στην κεφάλα. Φέρε. Έλα θα το δώσω, έλα. Τώρα, ψήλα τα χέρια. Θα σε γαμίσω στο κίνημα. Έλα.